Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στην Κυπουρική με την Τζέννη. Σήμερα εγώ και η Τζέννη θα σας δείξουμε τα φυτά μας το Μάρτιο. Όπως καταλαβαίνετε έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ καιρό βίντεο, αλλά ήταν πολλές οι δουλειές και υποχρεώσεις, η Τζέννη με το σχολείο, εγώ με τα καθημερινά. Οπότε σήμερα βρήκαμε ευκαιρία να κάνουμε αυτό το βίντεο. Για όσους δεν μας ξέρουν, είμαι η Όλγα και η κόρη μου η Τζέννη, που ασχολείται με την Κυπουρική και δείχνουμε κάποια βιντεάκια με τα φυτά μας, αλλά και με συμβουλές Κυπουρικής. Βέβαια όλα αυτά τα ξέρει η Τζέννη, γιατί εγώ απλά είμαι ο βοηθός της. Η Τζέννη ασχολείται με την Κυπουρική εδώ και 4 χρόνια, από τα 9 της χρόνια, και έτσι έχω μάθει και αρκετά πράγματα κι εγώ. Όμως αρκετά είπαμε, πάμε να τα δείξουμε, Τζέννη. ναι, Και ξεκινάμε από τη Σλουμπεργέρα η κάκτο των Χριστουγέννων. Εδώ είναι η Βιγόνια. Εδώ είναι η Φτέρη. Δεντροειδής αλόη. Αλόη βέρα. αυτή η αλόη βέρα, είναι και η θεραπευτική. Ναι, Και πάμε σε αυτά εδώ τα φυτά. Εδώ το μεγάλο αυτό είναι μία ωραία. ορτανσία. Εδώ τα 2 Κυκλάμινα. και στη μέση είναι. Η Βιγόνια. Εδώ έχουμε την, Κρασούλα. μάλιστα, και Την Εχεβέρια. αυτό εδώ το ωραίο τι είναι. Αλόη αριστάτα. Αμάν, άλλο είδος αλόης αυτό πάλι, Ναι. Εδώ τώρα βλέπουμε στη σειρά 3, πώς τα λέμε, κυκλάμινα, δεν είναι αυτά, Τζέννη? Ναι. Τα άμαθα πλέον τα κυκλάμινα, είναι χαρακτηριστικά. Και εδώ έχουμε 3, πόσες λένε βρε Τζέννη αυτές? Λεβίσιες. Αυτές είναι παχύφυτα και κάνουν όμως ένα πάρα πολύ ωραίο λουλούδι. Δυστυχώς τώρα δεν είναι ανθισμένες, αλλά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές. Και καθώς είδαμε τα κυκλάμινα, τώρα όπως είπαμε είναι τέλος εποχής. Ποια είναι η εποχή ανθοφορίας, Τζέννη, από τα κυκλάμινα? Από τις αρχές του φθινοπόρου μέχρι τα τέλη της άνοιξης. Άρα εντάξει, θα έχουμε δηλαδή μέχρι το Μάιο. Ναι. Ωραία. Εδώ τι είναι αυτά? Νάρκηση. Αυτούς εσύ δεν τους είχες φυτέψει όλους? Ναι. Και είναι πάρα πολύ όμορφοι. Έχεις βάλει πολλούς βολβούς, έτσι δεν είναι, εδώ στη γλάστρα? Ναι. Πότε τους είχες φυτέψει? Τον Ιανουάριο. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα για να έχετε ένα τόσο ωραίο ανοιξιάτικο μπαλκόνι. Εγώ θα έλεγα να πάρετε και 2-3 γλάστρες να βάλετε. Κακώς που δεν βάλαμε περισσότερες, Τζέννη. Πάρα πολύ όμορφα. Και μυρίζουν και όμορφα, έτσι δεν είναι? Εδώ είναι. Μια καλαγχόη. Κάκτος. Εδώ. Παχύφυτο. Αλόη βέρα. Εδώ αυτό τι είναι? Κρασούλα υβριώδης. Αυτή είναι η σεφλέρα. Ναι. Τη βρήκα. Εντάξει, μαθαίνω κι εγώ από τα φυτά. Και εδώ αυτό το παχύφυτο. Εχεβέρια. Μάλιστα. Και αυτά πώς λέγονται εδώ τα παχύφυτα? Σεμπερβίβα. Περίεργο όνομα κι αυτό. Αυτό πώς λέγεται, Τζέννη? Ροδόδεντρο. Έχει αρχίσει να ανθίζει τώρα, Ναι. Τώρα είναι η εποχή του, φαντάζομαι. Εδώ τι έχουμε, Τζέννη? Εχμαία. Αυτό είναι το τροπικό μας φυτό, έτσι δεν είναι? Ναι. Το φοβόμουν, αλλά τελικά είναι αρκετά ανθεκτικό. Και στον καύσωνα κράτησε και στις πολλές ζέστες, τους καύσωνες που είχαμε. Εδώ πάλι Κυκλάμινο. έχει και ένα ανθάκι, Ναι. Δίπλα. Στεφανωτή. Εδώ έχουμε. Αζαλέα. Μάλιστα. Εδώ. Σερφίνια. Οι ωραίες σερφίνια. Εδώ αυτό. Πρίμουλες. Αυτή τη σύνθεση εσύ την είχες κάνει? Όχι. Έτοιμη, Ναι. Ούτε αυτή και αυτή έτοιμη την πήραμε? Όχι. Αυτή την έφτιαξες εσύ. Είδες, μαθαίνεις. Βλέπεις τις άλλες τις. Και είναι μια πολύ ωραία ιδέα, να Ναι. βάλεις έτσι. Πώς τα είπαμε αυτά, είπαμε τα φυτά? Πρίμουλες. Να βάλουμε αρκετές πρίμουλες και να φτιάξουμε μια σύνθεση, Ναι. Να δείξουμε και σε άλλο βίντεο πώς το φτιάχνουμε αυτό, Ναι. Εδώ τι έχουμε? Μπρουνφέλσια. Τώρα έχει αρχίσει να ανθίζει, Όχι. να βγάζει φύλλα και λέω να ανθίζει.
Αλλά είναι πολύ εντυπωσιακό γιατί χάνει όλα της τα φύλλα και νομίζει κάποιος ότι έχει ξεραθεί. Και κάθε άνοιξη βλέπουμε αυτό το αποτέλεσμα και σε λίγο θα είναι ανθισμένη. Πότε ανθίζει? Τον Απρίλιο. Θα τη δείξουμε και τότε. Και τι κάνει αυτή? Κάνει 3 διαφορετικά χρώματα από ανθή. Ναι. Τι χρώματα βγάζει? Μόβ, λιλά και άσπρα. Στη σειρά δεν βγάζει? Πρώτα ποια βγάζει? Πρώτα το μόβ, μετά το λιλά και μετά τα άσπρα. Πολύ ωραίο. Το έχουμε ξαναδείξει, αλλά θα το ξαναδείξουμε. Ναι. Εδώ έχουμε τη γωνιά με τα αρωματικά μας τα φυτά, Για πες μας τι έχουμε εδώ. Αγιορείτικο βασιλικό. Εδώ είναι Ο δυόσμος. Εδώ. Το θυμάρι. Εδώ ρίγανη. Όχι. Μα ναι, να είπα, λάθος το είπα. Η ματζουράνα. Ναι. Κέρδισα. Εδώ. Ρίγανη. Εδώ έχουμε. Μπέλα. Εδώ. Γαριφαλιά. Πολύ ωραία. Εδώ. Ντάια. Και εδώ τι έχουμε? Το πολυανθές γιασεμί. Ωραία, έχουν αρχίσει να ανθίζουν. Μάλλον έχει ανθίσει, αλλά ανοίγουν τα μπουμπουκάκια. Να τα μερικά μικρά ανθάκια. Τι όμορφα. Αυτό πότε ανθίζει κανονικά? Από τις αρχές της άνοιξης μέχρι τα τέλη του φθινοπόρου. Και μοσχομυρίζουν τα άνθη του και εδώ, Ναι. Εδώ βλέπουμε. Μια καλέντουλα. Εδώ. Κατιφέ. Και εδώ. Αργυράνθεμ. Ή κοινώς μαργαρίτες, έτσι δεν είναι? Εμείς μαργαρίτες τις λέγαμε. Εδώ 3 βιολέτες με διαφορετικά χρώματα, Ναι. Μάλιστα. Εδώ έχουμε. Μία ρουέια. Πότε ανθίζει? Το καλοκαίρι και το φθινόπωρο. Αυτό τώρα τη βλέπουμε έτσι, Ναι. Α, εδώ μερικά πανσεδάκια, Ναι. Έχει ακόμα πανσέδες, Ναι. Μάλιστα. Εδώ αυτό. Είναι στερλίσια. Ή Πουλί του παραδείσου. που βγάζει ένα πολύ ωραίο άνθος. Να δούμε πότε θα δούμε άνθη από αυτό, Ναι. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Μακάρι να βγάλει, να το δείξουμε κιόλας. Εδώ αυτό τι είναι? Μαρούλι. Α, θα φάμε και μαρούλια από εδώ, παραγωγή. Ναι. Εδώ αυτό το μικρούλι. Κατιφές. Εδώ. Πικαία. Α, πικαία. Εδώ δίπλα από την πικαία. Αροκάρια. Μάλιστα. Εδώ. Χρυσάνθεμο. Μάλιστα. Και εδώ. Ναι. Αυτά τα χρυσάνθεμα τώρα πανθίζουν, Ναι. Εδώ τι έχουμε? Νεραγκούλα. Και αυτή είναι η εποχή της τώρα ή τελειώνει η εποχή της νεραγκούλας? Τελειώνει. Φαίνεται. Και εδώ μια μικρή γαριφαλίτσα, Ναι. Υπάρχει και γαρίφαλα των ποιητών. Μάλιστα. Α, ναι. Ναι. Και πώς είναι αυτό? Και εδώ. Κάκτος. Αυτό το γνωρίζω και εγώ. Εδώ. Νάνα τριανταφυλιά. Δίπλα. Δημορφωθήκη. Μάλιστα. Εδώ. Πάλι γαριφαλιά. Ναι. Α, εδώ έχεις 3 διαφορετικές. Ναι. Μάλιστα. Εδώ. Δημορφωθήκη. Δίπλα. Σκουλαρίκι. Ακόμα όμως δεν ανοίξαν τα σκουλαρικάκια. Ναι. Και εδώ. Νάνα τριανταφυλιά. Αυτή εντάξει. Πολύ όμορφη. Εδώ τι έχουμε? Γαριφαλιές. Αυτή τη σύνθεση εσύ δεν την έφτιαξες? Ναι. 3 χρώματα. Πολύ ωραία αυτή η σύνθεση. Μπράβο, Τζένι. Και εδώ έχουμε. Ρινκόσπερμο. Αυτό όταν είναι ανθισμένο με τι το μπερδεύουνε? Με γιασεμί. Που όμως είναι εντελώς διαφορετικό, Ναι. Και πολλοί το πουλάνε για γιασεμί αυτό, ενώ δεν είναι. Ναι. Αυτό ανθίζει μόνο το Μάιο, Ναι. ενώ το γιασεμί. Από τις αρχές της άνοιξης μέχρι το τέλος του φθινοπόρου. Μάλιστα. Και εδώ φαίνεται ξερί. Είναι, τι είναι, Τζένι? Πασχαλιά. Που όπως βλέπετε έχει αρχίσει τώρα και βγάζει μερικά φιλαράκια, γιατί λίγο είναι η εποχή της αφού πλησιάζει το Πάσχα. Εδώ τι βλέπουμε, Τζένι? Γιου. Που αυτό το πήραμε από ένα γείτονα που είχε κόψει τις κορυφές από τα δικά του γιούκα
Και το βάλαμε απλά στο χώμα και πρέπει να έχει πιάσει. Έχεις βάλει και ορμόνη ριζοβολίας εδώ? Ναι. Προφανώς έχει πιάσει. Διότι ενώ είναι ένα πολύ ανθεκτικό φυτό, δεν βρίσκει στις μέρες μας γιούκα, έτσι δεν είναι, Τζέννη? Ναι. Και εδώ είναι η απτένη. Βέβαια τώρα θα αρχίσει πάλι να πρασινίζει, γιατί με το χειμώνα είχε ατονίσει αρκετά. Και τώρα θα σας δείξουμε τα φυτά εσωτερικού χώρου. Εδώ τι έχουμε? Γκουσμάνια. Εδώ Καλαθέα. αυτή το βράδυ κλείνει τα φύλλα και είναι σαν να προσεύχεται. Ναι. Και λέγεται φυτό προσευχής. Ναι. Εδώ Σανσιβέρι. Εδώ τι έχουμε? Κεράκι. Και εδώ Παχύρα. παχύρα. Πολύ πώς το λένε αυτό? Λεφτόδεντρο. Α, φέρνει λεφτά και αυτό. Άντε για να δούμε. Εδώ τι βλέπουμε? Μονστέρα. Τα τεράστια τα φύλλα, Ναι. Και εδώ τι έχουμε? Ανθούριο. Α, πολύ ωραία. Ρόζα ανθούριο όμως, Ναι. Και εδώ αυτή? Σανσιβέρι. Α, η άλλη, πλεκτή είναι αυτή. Ναι. Και εδώ 9 ορχιδέες φαλενόψεις. Τις τραβήξει όλες μπροστά να φαίνονται, Ναι. Και εδώ άλλες 8 ορχιδέες φαλενόψεις. Και στη μέση ανθισμένη, Ναι. Αυτή τι είναι? Μίνι ορχιδέα φαλενόψεις. Όμορφο χρώμα έχει, Ναι. Και τελειώνουμε με τον μπαμπού μας, Ναι. Πόσα χρόνια το έχουμε αυτό? 2,5. Και διατηρείται μια χαρά και μεγαλώνει στο νερό, Ναι. Να πάρουμε κι άλλα. Και εδώ είναι ο Ζαμιοκούλκας. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Αν σας άρεσε πατήστε like, κάντε εγγραφή και πατήστε καμπανάκι. Και θα τα πούμε σε ένα νέο βίντεο στην Κυπουρική με τη Τζέννη. Γεια σας!